Η μάνα μου δεν με γέννησε στο σπίτι. Θερίζανε το σιτάρι και την έπιασε ο πόνος και με γέννησε στη ρίζα σε μια χλαδιά. Εκεί με γέννησε. Ήμασταν μια πολυμελή οικογένεια. 12 αδέρφια. Και τρώγαμε καλαμπόκι το περισσότερο. Μπομπότα που λένε. Καταγράφουμε και σήμερα όσα αύριο μπορεί να μην υπάρχουν. Βρισκόμαστε στο Αργυρό Πηγάδι Αταλοκαρνανίας, εδώ παρέα με τον κύριο Ηλία, ηλικίας 80. Καλώς ήρθατε στο χωριό μας, σας ευχαριστώ πολύ. Εδώ γεννήθηκα, εδώ μεγάλωσα, εδώ έβγαλα δημοτικό σχολείο, όλα και τώρα είμαι πάλι εδώ. Ποιο έτος γεννηθήκατε, κύριε Ηλία? Το 1946. Πώς ήταν η ζωή εκείνα τα χρόνια? Κοίταξε, για να είμαι ειλικρινής, η μάνα μου δεν με γέννησε στο σπίτι. Πού σας γέννησε? Με γέννησε, θερίζανε το σιτάρι και την έπιασε ο πόνος και με γέννησε στη ρίζα σε μια χλαδιά. Αγραπηδιά τη λέμε εμείς. Είναι μια ώρα από εδώ από το χωριό, το χωράφι. Και εκεί με έδεσε, πώς το λένε, τον αφαλό και τέτοια και το με έφερε μετά εδώ, στο σπίτι. Ήμασταν μια πολυμελή οικογένεια, 12 αδέρφια. Και εσείς ποια σειρά είχατε? Τελευταίος. Και πώς βιοπορίζονταν 12 παιδιά? Δύσκολα. Αλλά ο πατέρας μου είχε τότε πρόβατα. Με τα μεγαλύτερα αδέρφια είχαμε από 80 πρόβατα. Με εκείνα ζούσαμε τότε, βάζαμε καλαμπόκι, σιτάρι, αλλά περισσότερο καλαμπόκι. Αυτό το βάζαμε μέσα σε κασόνια που τα λέγαμε, έπρεπε να βάλεις για να περάσεις όλη τη χρονιά μέχρι που θα έρθει η νέα σοδιά. Και τρώγαμε καλαμπόκι το περισσότερο. Μπομπότα που λένε. Και εδώ τα λέθαμε, είχαμε μήλο και πηγαίναμε αλέθαμε. Ο μήλος ήταν της εκκλησίας. Τρώγαμε όλοι μαζί, εκτός αυτοί που ήταν με τα ζώα. Και πώς ήταν 12 παιδάκια να τρώνε στο μεσημεριανό όλα μαζί? Όταν είχαμε το σουφρά που λέγαμε, ένα τραπέζι χαμηλό και καθόμασταν γύρω-γύρω. Έβαζε τα πιάτα η μαμά, η μάνα και τρώγαμε. Έκοβε την μπομπότα. Το κρέας τότε ήταν δύσκολο. Έπρεπε, γιατί δεν υπήρχαν ψυγεία, δεν υπήρχαν, και έπρεπε να σφάξει σήμερα ένας, ο αύριο, και αλλάζανε το κρέας για να μπορούν να το διατηρήσουν. Το σπίτι σας πώς ήταν τότε? Το σπίτι μας όταν γυρίσαμε μετά από τον πόλεμο που έγινε ο εμφύλιος, φτιάξαμε σπίτι, 3 δωμάτια, το οποίο το έχω εγώ τώρα. Είχαμε ξεχωριστή κουζίνα όμως. Εντάξει, όλοι κοιμόμασταν στο ματσάδα που λένε, στο πάτωμα. Πού να τα κρεβάτια όλα. Αν ερχόταν κάποιος ξένος, τον φιλοξενούσαν εδώ? Φιλοξενούσαν, εμείς το μεσημέρι, άμα έρχονταν ξένος, το μεσημέρι δεν τρώγαμε σπίτι. Είχαμε μια βρύση κοντά στο σπίτι και πηγαίναμε εκεί να φάμε, για να εξυπηρετήσουν τον ξένο. Και όταν ρώταγε ο ξένος, πού είναι τα παιδιά? Λέει, έχουν πάει στη βρύση. Εδώ ήταν πέρασμα το χωριό? Περνάγανε χασάπιδες, τέτοια που παίρνανε ζώα, γιατί το χωριό είχε πολλά ζώα τότε. Δηλαδή κάθε οικογένεια εδώ θα έχει πρόβατα, γίδια για να ζήσει. Τώρα δεν υπάρχει. Τι άνθρωπος ήταν η μητέρα σας? Η μητέρα μου ήταν Παπαδοκόρη, Μάλαμα, η μάνα μου. Και πέθανε 90 τόσο χρονών. Ακόμα πονάω, γιατί έκανε τόσα παιδιά. Και η μάνα μου εδώ έκανε τη μαμή στο χωριό. Δεν υπήρχε μαμή, εδώ γινόντουσαν τα παιδιά. Αλλά ακόμα τη θυμάμαι τη μάνα μου. Για να κλαίω δηλαδή. 12 παιδιά για ένα μεγάλο εσύ εδώ. Ήταν δύσκολο.
Τη βλέπετε στον ύπνο σας? Ναι, τώρα τελευταία ναι. Γιατί μεγάλωσα κι εγώ τώρα. Τη βλέπω. Σαν παιδί, πώς περνούσε η μέρα σας? Όχι καλά. Σχολείο πρωί απόγευμα. Όταν τελείωνα έπρεπε να πάρω την αγελάδα να πάω να την βοσκήσω. Και να πάρω και το βιβλίο μαζί. Αυτό ήταν τότε. Ή μετά να πάω και για στα πρόβατα. Αυτή ήταν η ζωή εδώ τότε. Ήταν όλα τα παιδιά έτσι? Είχαν φύγει τα περισσότερα, τα Αυστραλία, Πάτρα. Εκεί στην Αυστραλία πήγαν οι αδερφοί μου και ο αδερφός μου. Όταν θα φεύγαν τα αδέρφια σας για την ξενιδιά, τη θυμάστε αυτή τη σκηνή? Θυμάμαι την αδερφή μου που έφυγε τελευταία, γιατί ο αδερφός μου έφυγε το 52, ήμουν μικρός. Το θυμάμαι όμως σαν όνειρο. Η αδερφή μου, μακριά από το χωριό εδώ, την χαιρέτησα. Αυτή έφυγε με τα πόδια να πάει στο διπλανό χωριό που θα πέρναγε το λεωφορείο και εγώ πήγα για τα πρόβατα. «12 χρονών παιδί. Και το θυμάμαι, με χαιρέτησε και όταν περνάω εκεί τώρα συγκινούμαι. Είχα και μια αδερφή εδώ, η οποία σκοτώθηκε, η οποία μου έχει μείνει. Δεν θα το ξεχάσω ποτέ. Άφησε 6 παιδιά η αδερφή μου. Πήγε ξύλα και έπιασε ψιγάλα και έπεσε μια πέτρα και τη χτύπησε στο κεφάλι. Θυμάσαι δύσκολες καταστάσεις σε ρούχα, παπούτσια? Το θυμάμαι, επειδή δεν είχαμε παπούτσα. Και σε ένα διπλανό χωριό έφτιανε ένας παπούτσα με ρόδα από αυτοκίνητο. Και από κάτω και από πάνω. Τα οποία αυτά δεν έλειωνε με τίποτα. Γιατί η ρόδα τότε είχε και σύρμα μέσα. Το τσεκούρι και δεν χάλαγε για να πάρουμε τίποτα άλλο. Γιατί τα πόδια μας ρόδα από αυτοκίνητο ήταν. Ποιο είναι το πιο όμορφο πράγμα που θυμάσαι από τα παιδικά σου χρόνια? Όταν το καλοκαίρι μαζευόμασταν όλα τα αδέρφια. 32 άτομα στο σπίτι. Το σπίτι ήταν 3 δωμάτια. Κοιμόμασταν εκεί έξω. Είχαμε μια χαρά. Τώρα είμαι εδώ με το γιο μου. Μόνοι μας είμαστε. Όταν μαζευόμασταν όλα τα αδέρφια είχαμε μια μεγάλη και ανήψα, είχαμε μια ζωή άλλη. Χαρά δηλαδή και περνάγαμε καλά. Μπορεί να ήταν φτωχικά, αλλά περνάγαμε καλά εκείνα που είχαμε. Αλλά όταν μεγαλώσαν τα αδέρφια μου και φύγανε και έρχονταν, ήταν αλλιώς τα πράγματα. Με τα παιδιά από το εξωτερικό κρατούσατε επικοινωνία? Κρατούσαμε και κρατάμε. Έρχονται στο χωριό εξενιδεμένοι? Η αδερφή μου τώρα είναι μεγάλη. Δεν μπορεί να έρθει. Τα νύψα μου είχαν έρθει πέρυσι. Έχει ξενιτεμένο σε αυτό το χωριό? Έχει. Όχι πολλούς όμως, αλλά έχει. Περισσότεροι φύγαν εδώ στη Αθήνα και γύρω στη... Πώς ήταν το χωριό τότε και πώς είναι σήμερα? Το χωριό τότε είχε κόσμο. Σου πω είχε πολλά γιδοπρόβατα. Εδώ ακούγες τα βουνά όλα με κουδούνια. Τώρα ένας είναι μόνο. Πώς ήταν οι άνθρωποι μεταξύ τους? Οι άνθρωποι μπορεί να μαλώναν για το συμφέρον όμως. Γιατί για το νερό, για το χωράφι. Αλλά είχαν ένα καλό. Όταν έβαζε το καζάνι μπροστά να βγάλει το τσίπουρο, ήταν όλοι μαζί. Τσένωνε. Το πανηγύρι πάλι που κάναμε τότε τα Αγίου Δημητρίου, ενώνονταν όλοι. Κάνανε γλέντια στα σπίτια. Τώρα δεν υπάρχει κόσμος. Τώρα είναι λίγοι. Το καλοκαίρι θα αρχίσουν να έρθουν 10 μέρες. Είχε και τα καλά του, είχε και τα κακά του τότε. Οι γιορτές και τα πανηγύρια πώς ήταν? Το πανηγύρι ήταν τα Αγίου Δημητρίου. Είχαμε κλαρίνα, ψένανε εδώ, παρόλα δεν ερχόταν δρόμος τότε τα χρόνια εκείνα, αλλά ήτανε, μη σου πω, ήτανε καλά. Είχατε οργανοπαίχτες από εδώ? Ναι, ήταν από τα διπλανά χωριά. Από την Αμπρακιά, από τον Νεροχώρη, ήταν όλοι από εδώ ντόπιοι τα όργανα. Και τι τραγούδια? Δημοτικά. Ποιο τραγούδι χόρευες? Θα παρήγγελνα για να ακούσω για την αδερφή μου. Ποιο? Για τη Διαμάντο.
Διαμάντο μου ποιος εμάλωσε. Η Διαμάντο είναι στην Αυστραλία. Είναι στην Αυστραλία. Είναι 90 χρονών και πονάω τώρα. Έχει εναρθεί 10 χρόνια. Αν μας βλέπει σήμερα, τι θα της λέγατε? Ότι την αγαπάω πολύ. Θα ήθελα να τη σφίξω στην αγκαλιά μου. Και αυτή και την αδερφή μου που είναι στη Μυρτιά. Δεν έχω άλλους. Υπάρχει κάποιο έθιμο εδώ στο χωριό που το θυμάσαι έντονα? Ήταν στο γάμο, θυμάμαι. Ότι δεν έπρεπε να πάει ο γαμπρός το βράδυ, αν ήταν η νύφη από εδώ, να πάει στο τραπέζι. Γιατί τον μουτζουρώναν με το τηγάνι. Εγώ πήγα γιατί η γυναίκα μου ήταν γειτονιά, δεν με μουτζουρώσαν όμως. Αλλά ήταν θύματα που είχαν παλιά. Θυμάμαι που παίρνανε τα πρικιά. Τη σύζυγό σου πώς τη γνώρισες? Ήμασταν μια γειτονιά. Πέρασα καλά με τη γυναίκα μου. Έκανα ένα γιο. Ούτε της χάλασα χατήρι, ούτε μου χάλασε ποτέ. Παντρεύτηκα, έκανα αυτό και έγινε ένας διαγωνισμός για το ταχυδρομείο. Μετά το γάμο? Μετά το γάμο είχα και το γιο μου. Ήταν 2 ή 3 χρονών ο γιος μου. Μπήκα στο ταχυδρομείο στο Θέρμο. Ποιο έτος? Και το 1970. Το οποίο έκανα το δρομολόγιο Θέρμο Αργυρό Πηγάδι 3 φορές την εβδομάδα με τα πόδια. Βροχές, κρύο, χιόνι. Όταν λέμε τότε έριχνε και χιόνι, τώρα δεν έριχνε. Και πόση ώρα κάνατε με τα πόδια? 5 ώρες. Έμενα το βράδυ εδώ. Είχαν οικογένεια εδώ. Την άλλη μέρα πήγαινα από άλλα χωριά. Ερχόμουν από ένα μέρος που ήταν 3 χωριά και πήγαινα την άλλη μέρα από την άλλη περιοχή που είχε άλλα 2 χωριά. Δρομολόγιο και έφτανα στο Θέρμο το απόγευμα. Πώς σας περίμεναν οι κάτοικοι των χωριών? Οι κάτοικοι τότε τα χωριά ήταν γεμάτα. Φόραγα τη στολή μου, το καπέλο μου, την τσάντα. Τσάντα ήταν μέσα, είχε λεφτά, είχε τέτοια τότε. Έφερνα με πολλά πράγματα. Μας είχαν υποχρεώσει και μια δόση να φοράμε και γραβάτα. Τώρα τι γραβάτα να άρχισε 34 χιλιόμετρα ποδαράτου ή να σε πιάσει βροχή. Δεν τη φόραγα τη γραβάτα. Είχα την καραμούζα που λένε, που βάραγανε. Την έχω ακόμη στο σπίτι στην Πάτρα. Βάραγα τη σάλπιγγα, να πούμε τώρα, να ακούσουν ότι ήρθε ο ταχυδρόμος, με αποδέχονταν γιατί ο ταχυδρόμος έφερνε όλα τα καλά τότε. Δεν έφερνε κακά, δεν έφερνε ΔΕΗ και τέτοια, γράμματα έφερναμε. Τότε δεν υπήρχε και ρεύμα, μετά ήρθε. Αλλά ο κόσμος καλά με υποδέχονταν, καλά πέρασα με όλα τα χωριά. Δεν έχω παράπονο από τον κόσμο. Τότε με περιμέναν να λάβουν το γράμμα από το εξωτερικό. Περιμένανε τα γεροντάκια γιατί γέροι ήταν. Τις επιταγές του μετά έπαιρνε το ΟΓΑ. Να τις πληρώσω, πήγαινα στα σπίτια ό,τι δεν μπορούσε, να έρθει στο καφενείο. Γιατί όλα τα χωριά τότε είχαν καφενεία. Θυμάστε κάποια ιστορία που σας έχει μείνει στο μυαλό σε κάποιον που πήγατε γράμμα? Θυμάμαι. Στο διπλανό χωριό στην Αμπραγιά του πήγα ένα γράμμα που ήταν ανοιχτό. Το είδα εγώ στο γραφείο. Και μέσα είχε 5 εκατοστάρικα. Εκατοστάρικα 5 καινούρια. Το πήγα στον προϊστάμενο, του λέω προϊστάμενε, το γράμμα έχει 5 εκατοστάρικα. Του λέει στον ταξινόμο γιατί αυτό το σφραγίσανε. Το έφερα στο δικαιούχο στην Αμπραγιά. Το λέω πάρ' το γράμμα, άνοιξα το, τι γράφει μου λέει εδώ, έγραφε απάνω ότι θα φύγετε, λέει και τα έφερες. Γιατί του λέω. Αν ήταν ο Λούμουρ, δεν ξέρω αλλού τι θα έκαναν. Εγώ του λέω. Με ευχαρίστηση ήταν η Γεράκος. Τι να μου φιλήσει το χέρι. Επειδή το λέω όχι, εγώ δεν είμαι Άγιος, ούτε παπάς. Πάρ' τα λεφτά σου, λέει να σε κεράσω. Κεράσει καφέ. Αυτό μου έχει μείνει. Θυμάμαι, έφτασα στο διπλανό χωριό, είναι 1 ώρα από εδώ. Και βρίσκω 1 μέτρο χιόνι. Και έπρεπε να έρθω εδώ. Έκανα 3 ώρες να έρθω. Γυρίζοντας την άλλη
έπειτα από 2 μέρες, γιατί έπρεπε να κοπεί ο δρόμος, να πάω να έρθει κι άλλο να με. Πήγα στο Θέρμο και με τιμωρήσαν. Είχε έρθει ένας από την Πάτρα, ανώτερος. Γιατί λέει, ειδοποίησε ότι δεν μπορεί, είχε χιόνι. Πολλές φορές. Εάν σου πούνε σε χωριά και πας, πέρασα από πλατάνι σε πλατάνι στο Ρέμα, το ποτάμι. Δεν είχε γέφυρα και ήταν ένα δέντρο από εδώ, το άλλο από εκεί. Και πέρασα, αν έπεφτα. Και πόσο χρόνια κάνετε το επάγγελμα? 36 χρόνια στο ταχυδρομείο. Πώς το βλέπεις το επάγγελμα του ταχυδρόμου σήμερα? Δυστυχώς καταπάει το επάγγελμα αυτό. Εμείς δουλεύαμε και πιο πάνω ώρες, χωρίς να πληρωνόμαστε. Βάλε τώρα που λέω εγώ από το Θέρμο, έφευγα 6 ώρα και έφτανα 6 εδώ. Πόσες ώρες είναι? Δεν πληρωνόμουν. Τώρα έχουν μηχανάκια, έχουν τα πάντα. Δυστυχώς πάει να καταργηθεί. Υπήρξε κάτι που ήθελες να το κάνεις και έγινε διαφορετικά στη ζωή σου? Εδώ που τα λέμε, εγώ μ' άρεσε το τραγούδι και ήθελα να μάθω κλαρίνο, αλλά δεν υπήρχαν τα μέσα τότε. Εδώ τότε κάναμε, όταν πήρα κάναμε γλέντια στο μαγαζί. Με το στόμα, είχε και όργανα και γλεντάγαμε. Πώς τραγουδούσαν με το στόμα, τραγουδούσαν οι άνθρωποι? Ναι, ήμασταν 5-10, το παίρνανε παρέες και τραγουδάγανε. Και τι τραγούδια λέγανε? Όλα τα δημοτικά, η Τιγιά, Αγγέλου με κρίνει μάνα σου και τέτοια. Ο Γιάννος ο Περετιανός, όλα τα δημοτικά. Εγώ έμ' αρέσει το δημοτικό, να είμαι ειλικρινής. Και είχα και ένα αυτό που δεν το ξέρουν πολλοί. Ήμουνα στο τριπλούν καλός. Ήρθε τότε η γυμναστική Αγρινίου για να με πάρει. Πιτσιρικάς. Δεν μ' άφησε ο πατέρας μου. Λέει, πού θα πας ένα μικρό παιδί? Ήμουνα στο τριπλούν καλός. Δεν υπήρχαν τα μέσα τότε. Τι είναι αυτό που σε συγκινεί όταν θυμάσαι τα παλιά? Ότι με συγκινεί ότι δεν βλέπω κόσμο στο χωριό. Έρχεσαι και μαραζώνεις. Αν μιλούσες σε έναν νεότερον εδώ το χωριό, τι θα του έλεγες? Να του πω να έρθει εδώ στο χωριό. Αλλά τι να κάνει? Δεν έχει μέλλον το χωριό. Οι συνταξιούχοι? Δεν έρχονται. Εδώ είμαστε εγώ, 1, 2, 3, 4, 4 συνταξιούχοι είμαστε εδώ. Έρχομαστε τώρα το καλοκαίρι. Τι εύχεσαι, κύριε Ηλία, για αυτόν τον τόπο και τους ανθρώπους του? Στους ανθρώπους, όσοι μπορούν να έρθουν να το βοηθήσουν το χωριό και τον τόπο όλων. Γιατί ρημώνει. Φεύγοντας η ηλικία που είμαστε από 80 και κάτω και πάει λίγο, δεν υπάρχει ζωή στο χωριό. Εγώ το βλέπα χρόνια, γιατί το έλεγα και μου λέγανε δεν έρχονται νέοι. Τώρα το να έρθεις 5 μέρες δεν δίνει ζωή στο χωριό. Τώρα είμαστε, εύχομαι να δώσουν ζωή, αλλά πρέπει να δώσουν και οι ευθύνοντες. Μπορείς να έρθεις με τα μάξι. Εγώ έχω ένα λάντα το οποίο το έχω 26 χρόνια και είναι λάντα με διαφορικό και έρχομαι. Κύριε Ηλία, θέλω να σε ευχαριστήσω μέσα από την καρδιά μου που μας υποδέχτηκες εδώ, στο πανέμορφο χωριό σου και ακούσαμε τη δική σου ιστορία ζωής και είμαστε ευγνώμονες γι' αυτό. Και εγώ σας ευχαριστώ πολύ και για τα καλά σας λόγια για το χωριό μας και εύχομαι να ξαναανταμώσουμε εδώ στο χωριό με καλύτερους αιώνους. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Και εμείς ευχαριστούμε πάρα πολύ. Με τη σειρά μας να ευχαριστήσουμε θερμά και όλους εσάς που μας παρακολουθήσατε και σήμερα. Γίνετε μέλη της παρέας μας για να ανακαλύψουμε μαζί και άλλες τέτοιες κρυμμένες ιστορίες της ελληνικής υπαίθρου. Συνεχίστε να μας ακολουθείτε στο κανάλι μας. Από το Αργυρό Πηγάδι Αττολοκαρνανίας, εγώ και ο κύριος Ηλίας σας στέλνουμε την αγάπη μας. Έως την επόμενη φορά να είστε όλοι καλά.